Παναγιώτης είναι δίκαιος, Παναγιώτης είναι κοντά μας. Με τον Παναγιώτη νιώθουμε ασφάλεια. Ο Παναγιώτης κομίζει μια καινούργια πρόταση. Φέρνει κάτι καινούριο. Αυτό που θέλουν να ακούσουν οι νέοι. Το Παναγιώτη τον ενδιαφέρει η δουλειά και θέλει να γίνονται όλα σωστά. Ο Παναγιώτης έχει αποδείξει, από όποια θέση και αν έχει αναλάβει, ότι είναι ικανός και μπορεί να προσφέρει πολλά στην περιοχή μας. Το Παναγιώτη τον εμπιστεύομαι. Μπορώ να στηριχτώ πάνω του. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες της Αττικής, είμαι ένας νέος υποψήφιος βουλευτής στην εκλογική περιφέρεια της Αττικής με τη Νέα Δημοκρατία. Είμαι 36 χρονών, με σπουδές στα οικονομικά και τη διοίκηση επιχειρήσεων. Δουλεύω από 22 ετών και σήμερα διατηρώ τη δική μου εμπορική εταιρεία. Απευθύνομαι σε εσάς για να ζητήσω την ψήφο σας στις εκλογές της 6ης Μαΐου. Μια εκλογική αναμέτρηση κρίσιμη για το μέλλον της πατρίδας μας, αλλά και για τον καθένα ξεχωριστά. Η οικονομική και η πολιτική κρίση αυξάνουν την ανασφάλεια, το φόβο και την αβεβαιότητα για το μέλλον. Ταυτόχρονα όλοι μας πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρξει μια νέα αρχή. Μια νέα αρχή με πρόσωπα άφθαρτα και αυτοδημιούργητα, που δεν συνδέονται με το παρελθόν που μας οδήγησε ως εδώ. Μια νέα αρχή ώστε να οικοδομήσουμε μια άλλη Ελλάδα. Την Ελλάδα που θα επιβραβεύει τους άξιους και θα δημιουργεί ευκαιρίες για όλους. Μια νέα αρχή που θα κάνει εσάς αλλά και όλους τους Έλληνες ξανά υπερήφανους. Φίλοι μου, εάν πιστεύετε και εσείς στην ανάγκη μιας νέας αρχής, τότε μπορούμε να ξεκινήσουμε μαζί. Στις 6 Μαΐου μπορούμε να κάνουμε το πρώτο βήμα. Εσύ με την εμπιστοσύνη σου και εγώ με την όρεξη για δουλειά, με τις γνώσεις και την εμπειρία που έχω αποκομίσει έπειτα από τόσα χρόνια σκληρής εργασίας. Μαζί μπορούμε. Έχουμε μεγάλη ευθύνη για τις επιλογές που κάνουμε κάθε 4 χρόνια. Πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί, να κάνουμε πιο σοβαρές επιλογές, με περισσότερη σκέψη. Ξέρετε πολύ καλά πως είμαι ένας από εσάς. Μέσα από μένα θα έχετε βήμα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Δεν μπορώ να σας υποσχεθώ πολλά. Θα σας υποσχεθώ μόνο ένα πράγμα. Την επόμενη μέρα θα νιώθετε υπερήφανοι για την επιλογή σας.